Καταρχήν, πού μπορούμε να σας βρούμε, πού μπορεί ο κόσμος να σας βρει, σε ποια τηλέφωνα? Βεβαίως, μπορείτε να μας βρείτε στην Λεωφόρο Αρχιεπισκόπου Μακαρίου 80, Μάλιστα. στη Λευκοσία. Και στο 702555, σωστά? Μάλιστα, λοιπόν. Στην ιστοσελίδα μας, στο www, έτσι είναι touch-pavla, να μην το πω και λάθος, blue.com. Πολύ, πολύ σωστά. Καλά, καλές. Για τη Λευκοσία, για πείτε μας για το project σας. Για τη Λευκοσία αυτή τη στιγμή είναι το Artemis Court και το Αθηνά Court στο περιοχή Καϊμακλείου, όπου το Αθηνά Court είναι ένα συγκρότημα από 5 πολυκατοικίες. Get stupid, don't stop. Get stupid, get stupid, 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 get stupid, don't stop. Get stupid, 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 stupid. Don't stop me now, don't need to catch my breath. I can go on and on and on. When the lights go down and there's no one left, I can go on and on and on. Give it to me, yeah. No one's gonna show me how. Give it to me, yeah. No one's gonna stop me now. You're only here to win, get what they say. You're only here to win. Για να κατέβησε καλά. Πολύ, πολύ, πολύ καλά. Ο μεγάλος ή η μεγάλη τυχερή. Για να το δούμε. Για το δούμε. Λοιπόν, Μαρία Ιωάννου, Λευκοσία. Η Μαρία Ιωάννου είναι τυχερή από τη Λευκοσία. Μαρία Ιωάννου από τη Λευκοσία. Όπως και να το κάνει, δεν θα περιμένουμε τη Μαρία εδώ πέρα. Θα κερδίσει ένα φοβερό πακέτο από την Touch Blue Development, το οποίο πακέτο συμπεριλαμβάνει Αεροπορικά ειστήρια για την Αθήνα επί 2, διαμονή σε ξενοδοχείο πρώτης κατηγορίας, αλλά και τα προνομιούχα ειστήρια για να παρακολουθήσει τα VIP εισιτήρια, όπως λέμε, για τη Μαντόνα. Εμείς βρισκόμαστε στο TGI Fridays. Η Μαρία Ιωάννου που είπαμε έχει 20 λεπτά με 25 στη διάθεσή να τρέξει γρήγορα, εντάξει, για να παραλάβει χέρι με χέρι το φάκελο. I'm out of time and all I got for a minute. Girl, come on. Yeah. Break down, come on. Hey. Come on. Madonna. Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my straw. Well, don't waste time, give me the sign, tell me how. Λοιπόν, καταρχήν, να πούμε το εξής. Θέλουμε να κάνουμε το όνομα και πετάγεται ένας κύριος από το τραπέζι, το κάνει. Τι νύχη μου είναι, τι είναι, ξέρω που μας ερωτήσει, λέει, μόλις ο κυρίας πάρουμε τηλέφωνο. Οπότε εμείς θα συμπληρούμε συγχαρητήρια, έχει κερδίσει ένα πολύ πολύ ωραίο πακέτο από την Touch Blue. Με τον σύζυγο, μάλιστα.